Αυτό είναι το διάβλος αυτός ο μικρός εδώ. Κεντρικού λιμανιού. Αυτό θα δουλέψουμε τώρα. Αυτά θα συμπληρώνεται ουσιαστικά. Αναγνώριση δραστηριοτήτων με περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Εδώ θα βάλετε το όνομά σας στην ημερομηνία, το μικρό λιγάκι, και αυτό ουσιαστικά θα παραδώσετε μετά. Αυτό που θέλω είναι, όπως διαπλέουμε το λιμάνι, όχι μόνο δραστηριότητες που βλέπετε αυτή τη στιγμή, αλλά και δραστηριότητες που μπορεί να φανταστείτε. Δηλαδή, είναι με τα απόβλητα, το δικό σου έτσι. Άλφα, το συρρίπτει. Γι' αυτό δεν το θέλω. Εντάξει, τώρα θα μην το έρθει λιγάκι. Έτσι, σιλό, βλέπετε εδώ, ο εγγλέζικος χάρτης γράφει σιλό εδώ που σας είπα. Εδώ. Και εδώ, έχουμε τώρα που πάμε από εδώ. Σιλό, βλέπετε τα σιλό. Εδώ βλέπετε αυτά εδώ τα δύο που είναι έτσι, αυτές είναι δεξαμενές. Δεξαμενές που παίρνουν εμπειρία και γίνονται επισκευές. Άρα, εδώ θα γράψουμε δηλαδή σιλό. Βλέπετε καμιά δραστηριότητα εδώ. Αυτά ήταν. Καινούριος χάρτης τώρα. Βγήκαμε από το λιμάνι και προχωράμε έτσι. Εντάξει. Από εδώ, αρχίζει το σέρβο. Εντάξει. Αυτή. Επηρεαζόμαστε από εκείνη την περιοχή καθόλου. Δηλαδή τώρα που συζητάμε εδώ για του περάματος, τι θα έκανα τι θα πρότεινα, ας πούμε, για βιώσιμη ανάπτυξη. Έτσι. Άρα, σκεφτόμενοι και βλέποντας όλα αυτά, σκεφτόμενοι όλες